Οι πελάτες έρχονται στα μαγαζιά μας, ειδικά το χειμώνα, τώρα που είναι και ο νόμος σε πλήρη εφαρμογή, καπνίζουν, βγαίνουν έξω με την παρέα τους, όπως είδα και στο βίντεο. Έχουν πάρει και κάποια ποσότητα φαγητού, ποτού, ό,τι είναι αυτό. Και δεν πληρώνουν και φεύγουν. Και έχει συμβεί και σε μένα προσωπικά και σε άλλους συναδέλφους έχει συμβεί αυτό. Πώς εμείς όλο αυτό θα μπορέσουμε να το διασφαλίσουμε και να μην χάνουμε? Δηλαδή, με λίγα λόγια, έρχεται μια παρέα, διασκεδάζει, επικαλείται ότι βγαίνουν να κάνουν ένα τσιγάρο και σιγά σιγά όλη η παρέα φεύγει και αφήνει το λογαριασμό απλήρωτο. Ακριβώς. Έχει προκληθεί και ένταση, κυρία Αντωνακάκη, από τέτοια περιστατικά? Έχει προκληθεί και μάλιστα πρόσφατα σε ένα χωριό έξω από το Ηράκλειο, σε κάποιο καφενείο που κάποιο αγρότη, κουρασμένο από την αγροτική δουλειά, πήγε να πιει τον καφέ του και υπεύθυνος του καφενείου του είπε ότι δεν πρέπει να καπνίσει. Δημιουργήθηκε επεισόδιο με αποτέλεσμα ο άλλος ο άνθρωπος αγανακτισμένος να σηκώσει ακόμη τη μαγκούρα του, προκειμένου να του επιτρέψουν να καπνίσει. Οπότε καταλαβαίνετε, τέτοια φαινόμενα μας προσβάλλουν πάρα πολύ και μας φέρνουν σε πολύ δύσκολη θέση. Αληθεύει ότι ο δικός σας χώρος, όποιος θέλει μπορεί να απαντήσει, έχετε γίνει πολλές φορές και αστυνομική ακόμα σε ένταση που μπορεί να προκληθεί ανάμεσα σε δύο θαμώνες, όταν ο ένας λέει στον άλλον δεν θέλω να καπνίσεις? Πρόσφατα σε κάποιο μαγαζί που έτυχε να είμαι συναδέλφου, ένα βράδυ ένας κύριος διπλανός από μία παρέα, που μία κοπέλα χωρίς να ξέρει ότι εφαρμοζόταν ο νόμος πήγε να ανάψει τσιγάρο, την πρόσβαλε δημόσια και με πάρα πολύ άσχημο τρόπο, με αποτέλεσμα να φύγουμε όλη η παρέα, προκειμένου να αποφευχθεί επεισόδιο, διότι αναγκάστηκε να παρέμβει και ο καταστηματάρης. Οπότε όλο αυτό δημιουργεί ένα αναβρισμό με στην επιχείρηση. Mm-hmm. Γινόμαστε δέχτες και εμείς. Ναι, και στην κοινωνία την ίδια. Και εμείς οι ίδιοι γινόμαστε πολλές φορές δέχτες παραπώνων και από πελάτες αλλά και από συναδέλφους. Εσείς, κύριε Ριγάκη, δεν αναφέρομαι σε εσάς προσωπικά. Μπορείτε όμως να απαντήσετε αν έχετε και προσωπική εμπειρία. Έχετε βρεθεί σε δυσάρεστη θέση όταν πάτε να κάνετε παρατήρηση σε έναν θαμώνα και να πάρετε μία απάντηση που σας προσβάλλει ή μία απάντηση που μπορεί να προκαλέσει και μία έκρηξη από τον πελάτη σας? Φυσικά. Εγώ θα αναφερθώ και σε αυτό που είπατε προηγουμένως. Ότι εντάξει, στα χωριά ας πούμε, είναι λίγο περισσότερο έντονο αυτό. Αλλά και εδώ είμαστε μία κοινωνία όπου σε ορισμένα καταστήματα έχουμε αναπτύξει προσωπικές σχέσεις με τους πελάτες, που αυτό μας φέρνει σε πολύ δύσκολη θέση. Τι ακριβώς βλέπουμε εδώ, κύριε Δροσίτη? Τι είναι αυτό που γίνεται εδώ? Δεν μπορώ και εγώ να την ερμηνεύσω την εικόνα αυτή, γιατί... Να, εδώ την βλέπουμε. Είναι ο μαύρος πνεύμονας. Σαφέστατα βλέπω ένα πνεύμονα που με έναν τρόπο προσπαθεί να τον φουσκώσει, να τον εκτίξει, όπως λέμε εμείς στη δική μας τη γλώσσα. Και ένας κατόψιν φυσιολογικός πνεύμονας, αυτός ο ροδαλός είναι ο φυσιολογικός. Αυτές τις εικόνες τις βλέπω και εγώ στο χειρουργείο όταν χειρουργούμε πνεύμονες. Αυτός ο ροδαλός πνεύμονας είναι συνήθως του φυσιολογικού μη καπνιστή, ενώ από την άλλη μεριά είναι αυτή η εναπόθεση όλων των στοιχείων του καπνίσματος και κυρίως της πίσας που δίνουν αυτή την εικόνα. Δεν ξέρω από την... έτσι όπως το βλέπω, αν μπορεί κανείς να βγάλει και συμπεράσματα σε ό,τι αφορά τη διατασιμότητα του πνεύμονα. Φαίνεται μια τελείως... δηλαδή βλέπει κανένας στον φυσιολογικό πνεύμονα ότι φουσκώνει, είναι ένα σφουγγάρι που απλώνεται πολύ πιο εύκολα σε σχέση με την εικόνα του καπνιστή. Κύριε Δροσίτη, αυτό θα είναι μπορούσε... Είναι τραγικές εικόνες αυτές και τις βλέπουμε καθημερινά. Αυτή δυστυχώς είναι η εικόνα του θέλω του να σας ρωτήσω, θα μπορούσε να είναι έτσι ο πνεύμονας και ενός κατ' εξακολούθηση παθητικού καπνιστή? Εξαρτάται πόσο κατ' εξακολούθηση παθητικός είναι. Δηλαδή, σίγουρα, αν εγώ εργάζομαι σε έναν χώρο που καθημερινά δίπλα σίγουρα μου είναι κάτι σίγουρα είναι κάτι ενδιάμεσο. Mm-hmm. Σίγουρα. Αυτό μπορώ να το πω με σιγουριά. Δεν είναι, διαφοροποιείται είναι δηλαδή η εικόνα. Κάτι ενδιάμεσο. Και εδώ είναι ο μύθος που όλοι οι Έλληνες λένε ότι εγώ δεν καπνίζω ούτε ένα πακέτο. Πάνω από 15 τσιγάρα είναι ένας βαρύς καπνιστής. Να προχωρήσουμε λίγο για να δείξω. Λοιπόν, εδώ ενδιαφέρει και τον κύριο Δροσίτη. Στην Ελλάδα έχουμε τους πιο πολλούς ασθενείς που πάσχουν από καρκίνο του πνεύμονα. Και κάθε χρόνο 7.000 άνθρωποι. Το καταλαβαίνετε, δηλαδή 7.000 άνθρωποι κυρίως παραγωγικής ηλικίας από νόσημα που θα μπορούσε να προληφθεί. Άρα είναι σημαντικό και γι' αυτό ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας για όλες τις χώρες που συμμετέχουν λέει ότι ένα από τα μέτρα για να αντιμετωπίσουμε τη μάστιγα είναι να απαγορεύσουμε το κάπνισμα.
Να απαγορεύσουμε το καπνίσμα στους δημόσιους χώρους, να απαγορεύσουμε τη διαφήμιση του καπνίσματος και βεβαίως σε αυτό έχουν συμμορφωθεί 181 χώρες. Γιατί στην Ελλάδα τα πράγματα να είναι δύσκολα και γιατί θα πρέπει τώρα να πρέπει να καταστρατηγήσουμε τον νόμο. Και αυτή η διαφάνεια από το ευρωβαρόμετρο, εμένα με προσβάλλει σαν Έλληνα. Αυτό που ρώτησε είναι τους τελευταίους 6 μήνες πήγατε σε κάποιο μπαρ ή σε κάποιο εστιατόριο και είδατε κόσμο να καπνίζει. Το 87% των Ελλήνων είπαν ναι. Στην Κρήτη, χώρες με το βαθύ κόκκινο είναι οι χώρες που έχουν και τις περισσότερες καταγγελίες, να υποθέσω. Που έχουν τα πιο μεγάλα ποσοστά καπνίσματος. Γιατί βλέπω, ας πούμε, και χώρες της κεντρικής Ευρώπης που έχουν ένα σοβαρό πρόβλημα, παρά το γεγονός ότι εφαρμόζεται ο αντικαπνιστικός νόμος εκεί. Έχουν, αλλά δεν είναι τα ποσοστά τα δικά μας. Τα δικά μας ποσοστά είναι τα πιο μεγάλα. Κάθε ελεκτικός μηχανισμός, όπως είναι η Διεύθυνση Δημόσιας Υγείας, η Δημοτική Αστυνομία, για να μην σας πω όλους, έχει ειδική επιτροπή που εξετάζει την επανεξέταση της βεβαιωθής σας παράβασης κατόπιν ένστασης που υποβάλλει ο πολίτης, όπως είναι και σε άλλες περιπτώσεις. Έχω ομαδοποιήσει τα ερωτήματα, ένα τελευταίο θα θέσω, δυστυχώς δεν μπορώ να τα μεταφέρω όλα. Ρωτάνε οι τηλεθεατές ότι αν λέει η Δημοτική Αστυνομία επιβάλλει ένα πρόστιμο σε ένα κατάστημα και την επόμενη φορά η επιβολή του προστίμου γίνει από έναν άλλο ενεκτικό μηχανισμό, το υγειονομικό, το λιμεναρχείο ή την ελληνική αστυνομία, ουσιαστικά προσμετράται ως μια δεύτερη παράβαση. Βεβαίως. Διότι η εφαρμογή του αντικαπνιστικού νόμου είναι ενιαία και όλες οι παραβάσεις επιδέχονται της ίδιας επιβάρησης από όποιον ελεκτικό μηχανισμό και να έχουν βεβαιωθεί. Σε κάθαρο. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης το είχε θέσει προεκλογικά ότι από τη στιγμή που θα αναλάβω τη διακυβέρνηση της χώρας, το πρώτο που θα κάνω θα είναι η πλήρης εφαρμογή του αντικαπνιστικού νόμου. Και το είδαμε και πριν τον προηγούμενο μήνα, όταν πήγε και είπε ότι ο εχθρός μας δεν είναι ο καπνιστής, αλλά είναι ο καπνός και δεν θέλω μέσα σε αυτόν τον νόμο να σπείρω τη διχόνοια. Αυτό είχε πει.